Το όλα. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι, ότι εσύ δεν έχεις ανάγκη από τα χρήματα. Φάνηκε ότι άφησες και $1 εκατομμύριο στην Paris Hilton. Εγώ δεν άφησα $1 εκατομμύριο. Εγώ άφησα την περιουσία μου. Το γιατί ακούστε κάτι. Η Hilton, για να λέμε τα πράγματα όσα έχουν. Η Hilton είναι μια πολύ πλούσια γυναίκα, μια πολύ όμορφη γυναίκα που είχε την τύχη να γεννηθεί στην οικογένεια Hilton. Απ' την άλλη όμως αυτή η θεά, όπως λες και εσύ, γιατί για μένα είναι θεά. Εμένα με βοήθησε οικονομικά από το 2000 μέχρι σήμερα. Όλα τα σκυλιά που κρατάει στην αγκαλιά της σκυλιά δικά μου. Στην εγκυκλοπαίδεια Wikipedia των Αμερικάνων γράφτηκε. Των Αμερικάνων. Ότι Τίκερ Χίλτον και Αθήνα Ελλάδα. Από τον Ανδρέα Ευαγγελόπουλο. Τιμή λοιπόν στη χώρα μας που την έβαλε στην εγκυκλοπαίδεια των Αμερικάνων με το σκυλάκι Τίκερ. Τι αποκαλύψεις κάνει σήμερα αυτή η εκπομπή. Όλα τα σκυλιά που κρατάει αυτή η θεά τα έχει αγοράσει από μένα. Έκανε πολλά δώρα στο Hollywood και με αυτά έζησα. Είμαστε ελεύθεροι. Όλη μου η περιουσία. Αύριο το πρωί. Εάν κλείσω τα μάτια μου είναι η επικαρπία στους γέρους παππούδες μου και ψηλή κυριότητα στην Ευεργέτη μου Χίλτον. Το Τσιουάουα. Τα Τσιουάουα θα πάρει Χίλτον όλα. Το Ριάν, αυτή το μεγάλη ερμηνεία τώρα. Όχι μεγάλη. Όχι, δεν είναι. Η μεγάλη ήταν της πια. Έχει και άλλα, καλή ήταν και πια. Καλή ήταν απλά. Τα αφιερώνεις πού τώρα, στη Βροχοπούλου, σε πού τα αφιερώνεις. Σε όλο τον κόσμο που έχει κουλτούρα, αγαπά τη μουσική. Ήρθε σωστή εκπομπή. Και μπορώ να τολμήσω να το πω με πολύ σεβασμό. Αν και ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Μόνο σε 2 ώρες μπορεί. Ο Ανδρέας Ευαγγελόπουλος. Στο Ριάν. Συνοδευόμενος στο ακορντεόν από την Όλγα. Θέμα μου, δεν ξέρεις κάτι. Την ώρα που πήγε σε αυτή τη μεγάλη στάρ, ένας νεαρούλης που δεν τον ήξερε τη μάνα του, στιχουργός, και όχι, και της δίνει το τραγούδι, δεν το ξέρετε καλά την ιστορία του τραγουδιού. Το ρο στα γαλλικά, έχει 2 ρο τα γαλλικά. Το τραγούδι το ρο που λέει, επειδή ήταν επαρχιώτισσα, δεν τα μιλάει καλά. Λέει ρο σε όλο το τραγούδι. Γι' αυτό το είπα και εγώ συνειδητά, δεν κάνω λάθος στη γλώσσα. Τιμόμενος τη μεγάλη ερμηνεύτρια, δεν άλλαξα ούτε και το ρώτησα ακόμη. Είναι χειροκρότημα, δηλαδή έκανε θυσία στα γαλλικά. Βέβαια, διότι αυτή τη στιγμή για πρώτη φορά ακροτηριάζω μια γλώσσα μόνο και μόνο για διότι ο άνθρωπος κινδυνεύει να το πούνε ότι δεν τα λέει καλά. Αλλά χάνει τις εντύσεις πια. Ήταν θεά. Ήταν λίγο βλάχα. Ήταν τα χωριά. Ακούμε τραγούδι. Regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, c'est payé, allié. Je me fous d'y passer avec mes souvenirs. J'allais me les faire, mais ça grise mes plaisirs. Je n'ai plus besoin de balayer les amours avec l'air trémolo, balayer pour toujours. Je repars à zéro. Non, rien de rien. Ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, ça commence avec